Προφέρθηκε ρε μαλάκα. Το λουκάνικο ήταν. Δώσε κάτω πάτης ρε. Δηλαδή τώρα έκανες χασιά και μετά δεν σε κάνω μόνο του. Να το κουμπά. Όχι Χριστέ μου, δεν μπορώ άλλο. Ο Σάι που μισράει ρε μαλάκα. Όχι πάνω μας. Κώστα κάνω κι εσύ λίγο ρε. Δεν έχει δύναμη να δώσει και το γυρνάμε το πόδι. Φέρω να το κάνω εγώ λίγο, φέρε. Έλα, κράτα. Πώς κάνει ρε. Τραβάει τώρα. Πώς κάνεις zoom ρε. Πώς κάνεις zoom ρε. Τι έχεις καταξίσει. Δεν δίνουν δηλαδή, εδώ με στο καλό. Δεν δίνουν δηλαδή, δεν θα του Κάνε πέταγμα από εδώ. Βγάλε νεκρή και κάνε τους άρε μάκα. Μπαντιέ να βίζω μαλάκι κάνει και σου. Μαλάκα έλα τώρα μαλάκα. Τον ηλίθιο ρε. Το χάλασα ο πίσω.